Γεια σας, GiannisKotja.com. Μια φορά ακόμα και πάλι. Εδώ πέρα έχω μερικά φύλλα, 6 συγκεκριμένα, 1, 2, 3 μαύρα και 1, 2, 3 κόκκινα φύλλα. Ορίστε, τα βλέπετε, δεν υπάρχει τίποτα. Ορίστε, να. Ορίστε, δεν υπάρχει τίποτα, όσο και να κάνω παπάς. 8. Ναι, και το 8. Πάμε για από εδώ πέρα να κάνουμε 3 μάλλον. Τέλος πάντων, έχουμε δηλαδή 6 φύλλα, μαύρα και κόκκινα. Ορίστε. Άρα τέλος πάντων, ας κάνουμε τώρα το μαγικό. Βλέπουμε ότι εδώ πέρα έχουμε τα μαύρα και εδώ πέρα έχουμε τα μαύρα. Οκ. Τώρα ανακατεύουμε. Τώρα, αφού έχουμε ανακατέψει, κανονικά πρέπει να βγει μαύρο, κόκκινο, μαύρο, κόκκινο, μαύρο, κόκκινο. Αλλά, άμα κάνουμε τέλος πάντων κάνουμε αυτή εδώ την κίνηση, έρχονται μαύρο, κόκκινο. Τώρα, πάμε πάλι να το κάνουμε. Ορίστε. Αρχίζουμε να ανακατεύουμε. Δεν γίνεται τίποτα. Κόκκινα, μαύρα. Τέλος πάντων, 3 κόκκινα, 3 μαύρα. Τώρα πάμε να ανακατεύουμε. Ορίστε πάλι. Ορίστε. Και ορίστε. Και άμα νομίζετε ότι έχω σταματήσει την κάμερα και τέτοια, τέλος πάντων τώρα είναι στον υπολογιστή, οπότε άμα πατήσω stop θα σταματήσει. Webcam είναι, τέλος πάντων απλά αλλάζουμε το όνομα λίγο και τέλος πάντων όταν το βίντεο βρίσκεται σε επεξεργασία το βλέπετε αυτό. Τέλος πάντων, GiannisKotja.com. Λάδι και νερό, απλό κολπάκι, τραβήξτε μάθετε. Εμείς αποκλείεται να σας το μάθουμε, γιατί είναι τέλειο κόλπο. GiannisKotja.com